άνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα να αναφέρουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αξιότες Κύριος αλήθων, μακαρίζησε την Θεοτόκον, Ιναήτα Χαρίστον και Πας Θεοτόκον, σε μεγαλύνομαι. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Με τη γεννήση την Παρθενία εφύλαξα, με την κοίμηση των κόσμων που κατέβηκες Θεοτόκε, μετέστης προς την ζωή, μη την υπάρχουσα της ζωής και τες πρεσβείες τεσσές λειτουργουμένοι εκ θανάτου τα Και έχει μόνο στιγμές που ζούμε και συνοικιώτες. Ενώ σκεφτόμουν από άλλα, για άλλη μια φορά, μας κατέπληξε ο Σεβασμότατος και ευχήθηκε για τους επαναστούς συνοικιώτες. Ξέρετε, κάποιος μένει στην Αυστραλία, στη Σιγκαπούρη, στην Αργεντινή, ο Στάτς, στην Μετρολούκα. Και αυτή τη στιγμή παγκόσμια να ακούνε την ευχή του πνευματικού μας πατέρα. Υπάρχει κάτι μεγαλύτερο. Άρα αξίζει να κάνουμε αυτό το, πώς να το πω τώρα, να πω για το Σαββατακό απλά μια συνάντηση, δεν ξέρω πώς να το πω. Όταν ο πνευματικός μας πατέρας, ο Μητροπολίτης Θεόδωρος, κύριε Σιμεών, μας εκπλήσει κάθε μέρα. Σήμερα ήρθε από τα παλιά αλόνια, με τα πόδια και ήρθε μέσα, ήρθε από εκεί τη μέση του χωριού. Δεν ήξερα τι να πω. Σεβασμιότατα. Τόση αγάπη, τι να σας πούμε, σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Ευχόμαστε και εμείς από καρδιάς την περιπέτεια που περάσετε να ξεπεραστεί, να είστε πάντα καλά και υγιείς και σας υποσχόμαστε όσο θα επιτρέπει ο Κοινωνικός Θεός με τις πρεσβείες της ο Μάρτυρος Παρασκευής που εδώ τιμούμε ιδιαίτερα την ιανορία μας και με τις ευχές και τις ευλογίες της δικές σας να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό το αδάλμα και θέλω να εξομολογηθώ και κάτι δημόσια. Φέτος το χειμώνα ήθελα και κάποια στήριξη. Είχα τον πνευματικό μου πατέρα. Τον πατέρα όλων μας. Τον σεβασμό του Μητροπολίτη Θεόδωρος κύριε Σιμεών. Σεβασμό δεν ήξερα, τα έχω χάσει. Σας ευχαριστώ για όλο που έχετε κάνει και κάνετε για μας. Αγαπητέ μου, Θεοδημίδη, μας συγκινείτε πάντοτε. Μας συγκινείτε όχι με τον λόγο σας, και μόνο που υπάρχει. Για μένα η ύπαρξή σας και μόνο είναι μια μορφή συγκινήσεως και εμπνεύσεως. Ξέρετε, με τους εκλεκτούς μου συνεργάτες με το Συνοδικό Κέντρο και διάφορους αδελφούς, οι οποίοι σήμερα και φέτος μάλλον τιμώνται, όχι τιμώνται την παρουσία τους, τιμώνται ήδη, είναι τιμή για μας να είμαστε εδώ. Ο Πατριαρχικός Επίτροπος Καμένοπουλο, ο Φρύδος των Ομιλών Μεδενίτσης, ο κ. Κωνσταντίνος, ο Μάστερ Σεφ, Αρχισεφ, Πρωτομάγειρας και σπουδαίος συνεργάτης στην Κοινωνική Επιτροπή, ο κ. Βασίλης Καραμέλης, ο Διευθυντής του Λατινόου, ο κ. Κωνσταντίνος Βάγερς, αλλά και ο Πατριάρχης Ελευθερίου, ο οποίος έμεινε πίσω μου να φροντίσει το Ιερό Επισκοπείο Θερμοπυλών και Μετανύτηση της Ανάγκης του. Αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε το τριήμερο
Δεν υπάρχει μέρα που να μην μου στείλει ένα μήνυμα στο WhatsApp, τουλάχιστον. Το λιγότερο. Μπορεί να μην απαντάω σε όλα, γιατί είναι χιλιάδες τα μηνύματα που μου στέλνετε, αλλά όλα με περιεχόμενο, ουσία και πολύ πολύ αγάπη. Και είναι μια διαρκή συνοδοιπορία και συντροφιά. Ενώ γνωριστήκαμε σε μια κοινωνική συνάντηση, αγαπηθήκαμε και εκφράζει με αυτόν τον τρόπο. Και το λέω γιατί είναι σχετικό με το θέμα του συνεδρίου. Μιλούμε για την πληροφορική, τεχνητή νοημοσύνη, ουσιαστικά και τα social media και η επικοινωνία ανήκουν σε αυτό το κομμάτι. Και βλέπετε λοιπόν, όταν κάποιοι χρησιμοποιούν τα social, τα μηνύματα, την κοινή τηλεφωνία, για να ρίχνουν βέλη τοξικότητας, να βγάζουν κακία, νοσηρότητα, πάθος, ζήλια, μνησικακία. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ταξιδεύουν κάθε μέρα και μπαίνουν στον τόπο, όπως ο φίλος μου, κ. Τελειόπουλος, για να στέλνουν μηνύματα αγάπης, μηνύματα προσευχής, μηνύματα αισιοδοξίας. Πολλές φορές στέλνει ένα ωραίο τοπίο, για να ξέρετε όλα τα βλέπετε. Έτσι. Γι' αυτό σήμερα θα και μια απάντηση για όλα που δεν έχω απαντήσει. Ήρθε μια απάντηση λοιπόν ένσαρκη, ακριβώς γιατί μπορεί να συνδυαστεί η τεχνολογία με την ανθρώπινη παρουσία. Και εδώ είναι πάλι η απάντηση στο θέμα που συζητούσαμε το απόγευμα στην κεντρική εισήγηση στο συνέδριό μας. Είπαμε λοιπόν να πραγματοποιήσουμε αυτό το προσκύνημα και συγχρόνως στην προσευχή μας απόψε να μην την κάνουμε στην Αγία Καθαρina, να την κάνουμε εδώ. Διότι ακριβώς η Εκκλησία σημαίνεται εν της μυστηρίας και σημαίνεται παντού. Και όπου και αν προσευχόμαστε είναι παρούσα όλη η Εκκλησία. Και αυτό μας το φανέρωσε ο πατήρ Διομήνης με πολύ απλά λόγια. Όταν αναφέρθηκε στους χιλικιώτες της Σιγκαπούρης, της Αργεντινής, της Αυστραλίας, αυτό είναι η Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι οικουμενικότητα εκφρασμένη μέσα στην τοπικότητα. Το μυστήριο της τοπικής Εκκλησίας, το οποίο το εκφράζει ο Επίσκοπος, και προσέξτε, κάνουμε το λάθος πολλές φορές. Είναι το παράδειγμα του διορθώνου φωτογραφία τύπου της Μητροπόλεως, όπου δεν πρέπει τη λέξη θειοτική Εκκλησία. Είναι λάθος, δεν υπάρχει θειοτική Εκκλησία. Όπως δεν υπάρχει Αθηναϊκή Εκκλησία, δεν υπάρχει Ελληνική Εκκλησία και πολύ περισσότερο δεν υπάρχει Ρωσική Εκκλησία και ούτω καθεξής. Αν παρατηρήσουμε τους τίτλους των προκαθημένων που εκφράζουν το μυστήριο της τοπικότητας, είναι ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών, πόλη συγκεκριμένα, που βρίσκεται η έδρα του, και πάει σε Ελλάδος, που είναι τα όρια τα γεωγραφικά. Είναι ο Τυράννων Διεραρχείου και πάει σε Αλβανίας. Είναι ο Μόστας και πασόν το Ρωσιόν. Είναι ο Κιέβου και πάει σε Ουκρανίας. Είναι ο Βελιγραδίου και πάει σε Σερβίας. Ο Βουκουρεστίου και πάει σε Ρουμανίας. Και ούτω καθεξής. Είναι μικρολεπτομέρεια η οποία είναι πάρα. Ο Αλεξανδρίας, δεν είναι ο Αφρικής. Ο Αλεξανδρίας και πάει σε Σερβία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι διότι ακριβώς κάθε τοπική εκκλησία φανερώνει την όλη εκκλησία που την εκφράζει. Και γι' αυτό στην ενθιότητα εκκλησία, σε κάθε θυσιαστήριό της, είναι όλοι οι χριστιανοί που παροικούν στην περιοχή και όσοι συνδέονται με την περιοχή. Ζώντες και δικαιοσύνη. Και αυτό ακριβώς είναι το μυστήριο της τοπικής εκκλησίας, το οποίο όμως, χάρη στην κοινωνία μεταξύ των εκκλησιών, μας καθιστά μέλη της καθόλου εκκλησίας της Οικουμενικής Εκκλησίας. Και γι' αυτό μπορούμε στο χριστιανικό μας κέντρο να τελούμε τη Θεία Ευχαριστία και να συλλειτουργούμε με τα παιδιά από την Αφρική, με τα παιδιά από τη Ζάμπια, με την νοσηλεύτριά μας από τη Ρουμανία, με τα παιδιά από την Βουλγαρία και ούτω καθεξής. Είχαμε αυτές τις μέρες φιλοξενούμενο το πρωτοσύγγελο της Μητροπόλεως Ζάμπιας, ο οποίος διακονεί στην Αφρική, κατάγεται από τη Βουλγαρία, είναι πόντιος στην καταγωγή την βαθύτερη, μιλά ελληνικά και συγχρόνως είναι και κάποιες άλλες εθνικότητες που μας συγχαίρουν και την αδελφή παρακλήτη από την Συρία. Και συνυπάρχουν όλοι μαζί ακριβώς στο μυστήριο της οικουμενικότητας που εκφράζεται μέσα στην τυπικότητα, την τοπικότητα, στους ειδικούς δηλαδή. Αν δεν πας στους ειδικούς και αν δεν πας στα στάγια και στον Πλάτανο που είναι χθες και στο Ρομπολιάρ και ούτω καθεξής, δεν μπορείς να ζήσεις το μυστήριο της οικουμενικότητας, το οποίο μας χαρίζει η τοπική εκκλησία. Έτσι λοιπόν, αυτό βιώνουμε
Με αυτό το προσφύγμα, γι' αυτό και αποφασίσαμε και ευχαριστώ τον Πατέρα του Συνέδριου για την έμπνευση, να κάνουμε εδώ την προσοχή απόψε, ώστε όταν επιστρέψουν και θα είναι κουρασμένα τα παιδιά, φαντάζομαι και καλοφαγωμένα, να πέσουν απευθείας για ύπνο, να ξεκουραστούν και να αναπαυθούν. Και επίσης να συγχαρώ την κυρία Δήμαρχο, όχι μόνο ότι μας διέθεσε το λεωφορείο, στο οποίο αξιώθηκα και εγώ να ανέλθω και σας πληροφορώ ότι κάναμε στάσεις στο καινούργιο, στο Ρεκίνη, στη διαδρομή. Είναι μια διαφήμιση για το Δήμο, αλλά να σας συγχαρώ και για τον οδηγό, ο οποίος είναι άρρωστος. Γιατί έχει μεγάλη σημασία για αυτό, και ο οποίος είχε αγωνία, μήπως μας ζαλίσει, μήπως μας κουράσει, μήπως μας ταλαιπωρήσει. Ίσα-ίσα έκανε πολύ ευχάριστο. Δεν θα πω κάτι παραπάνω, θα πω μόνο ένα διατρέμα. Ότι όταν πήρα το εισιτήριο από την επέμβαση και πήρα την φαρμακευτική αγωγή, ο γιατρός πάνω έγραφε τη λέξη ξυλική. Έγραφε τη λέξη ξυλική. Του τέστην δεν υπάρχει αγωγή χωρίς τους ξυλικούς. Οπότε εδώ είμαστε για θεραπευτικούς λόγους, ιαματικούς λόγους. Είναι εντολή γιατρού να είμαστε στους ξυλικούς και φέτος εντολή γιατρών και γι' αυτό είμαστε εδώ για να σας χαρούμε όλους, να χαρούμε όλους σας και κυρίως να μας δοθεί η δυνατότητα της επικοινωνίας και της χαράς. Να είστε όλοι προηγουμένοι, συνέχεια στην πλατεία, με όλο το πρόγραμμα το οποίο έχει ετοιμάσει ο πατήρ Διονύσης, ο οποίος είναι η ψυχή αυτού του ευλογημένου και αγιασμένου τόπου, τόπου ο οποίος έχει μέλλον, σας το έχω ξαναπεί και άλλη φορά, και γι' αυτό δεν θέλω να ακούω αυτά τα απογοητευτικά που αρχίζετε μετά τα 50. Εγώ τα 50 τα κλείνω του χρόνου, ελπίζω να μην αρχίσω κι εγώ. Λοιπόν, αρχίζουν μετά τις απογοητεύσεις. Βίνει το χωριό μας, ελληνίζει το χωριό μας και ούτω καθεξής κλπ. Έχουν όλη την αξία στο χωριό τους να έχει beach bar, αλλά δεν έχει θάλασσα. Να έχει, ξέρω, τα πάντα να έχει. Έτσι. Αντί να πανηγυρίζετε και να λέτε, είμαστε το πιο ήσυχο χωριό, δεν θα σας ενοχλήσει κανένας. Ελάτε όλο το χωριό δικό σας. Σήμερα είναι προορισμός για ατραξιόν. Να πας κάπου και να μην συναντήσεις άνθρωπο. Αυτό είναι το που μπορεί να τραβήξει. Ελάτε στους ηλικούς και δεν θα δείτε κανέναν. Δεν θα σας ενοχλήσει κανένας. Ελάτε να απολαύσετε ησυχία. Εμείς τέτοιους τόπους θέλουμε. Πατέρα Διομήδη, γι' αυτό λοιπόν να χαίρεστε, γιατί ο τόπος έχει παντοκινώματα. Ευλογημένα και ξυλικιώτικα. Διεύθον των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Διεύθον ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών.